Καλησπέρα σας. Καλώς ήρθατε στο μυστικό της χαράς. Σήμερα, αν όλα πάνε καλά και παρακολουθήσετε αυτό το σεμινάριο, το μικρό σεμινάριο, θα καταλήξουμε στο να έχετε μάθει ένα από τα μυστικά της χαράς και ένα από τα μυστικά της επιτυχίας. Εσείς διαλέγετε αν θα το χρησιμοποιήσετε στην προσωπική σας ζωή, στην επαγγελματική σας ζωή ή όπου αλλού χρειάζεστε. Το όνομά μου είναι Κωνσταντίνος Νικολέτος. Ασχολούμαι με το coaching τα τελευταία 5 χρόνια. Θα σας πω και λίγα πράγματα για το coaching. Μπορεί να το έχετε ακούσει, μπορεί και να μην το έχετε ακούσει. Θα σας πω τη διαφορά που έχει το coaching από την ψυχολογία, τι διαφέρει, τι διαφορετικό έχει ένας coach από έναν ψυχολόγο και θα προσπαθήσουμε να κάνουμε μία μίνι συνεδρία coaching, στην οποία βέβαια θα χρειαστώ τη συμμετοχή σας. Όσο και να με αφήσετε να μιλάω μόνος μου, θα είναι πιο επικοδομητικό για εσάς να συμμετέχετε ή με μηνύματά σας ή με ερωτήσεις σας ή οτιδήποτε θέλετε. Ξεκινώντας να σας πω κάτι για το coaching που σας είπα, στην Ελλάδα το έχουμε ακούσει σαν life coaching. Στο εξωτερικό, από όπου και ξεκίνησε, δεν αναφέρεται σαν life coaching, αναφέρεται σκέτο coaching. Στην Ελλάδα απλώς έχουμε στο μυαλό μας τη λέξη coach σαν τον προπονητή ποδοσφαίρου, προπονητή μπάσκετ, οτιδήποτε. Οπότε όταν ξεκίνησε στην Ελλάδα και το αναφέραμε σαν coaching, όλοι νομίζαν ότι μιλάμε για αθλητισμό. Για να υπάρξει λοιπόν ο διαχωρισμός και να καταλάβουμε ότι μιλάμε για κάτι διαφορετικό, μπήκε η λέξη life coaching. Ποια είναι η διαφορά του coaching από τον ψυχολόγο? Θα σας το πω πολύ απλά για να μην σας κουράσω και να μην φάμε και πολύ χρόνο. Ο ψυχολόγος ασχολείται με έναν άνθρωπο, με το τώρα και το παρελθόν του. Πας σε έναν ψυχολόγο επειδή έχεις ένα πρόβλημα που δεν μπορείς να ξεπεράσεις. Επειδή νιώθεις κάποια πράγματα που σε βαραίνουν. Και ο ψυχολόγος ξεκινάει να ασχοληθεί με το παρελθόν σου για να βρει τι φταίει, πώς έχει δημιουργηθεί αυτό το πρόβλημα και βέβαια να προσπαθήσει να βρει μια λύση. Ο coach ασχολείται με κάτι εντελώς διαφορετικό. Ασχολείται με το τώρα και το μέλλον σου. Δεν θα ασχοληθεί καθόλου με το παρελθόν σου, εκτός από μερικές μόνο στιγμές που θα χρησιμοποιήσουμε το παρελθόν για να αντλήσουμε κάποιες δυνατές στιγμές και να τις χρησιμοποιήσουμε ώστε να πετύχουμε κάτι καλύτερο για το μέλλον. Άρα λοιπόν υπάρχει ένας πολύ βασικός διαχωρισμός, ότι ο ψυχολόγος ασχολείται κυρίως με το παρελθόν σου, ενώ ο coach ασχολείται κυρίως με το μέλλον σου. Άρα λοιπόν δεν πας σε ένα coach επειδή θέλεις να ξεπεράσεις κάτι από το παρελθόν σου. Πας στον coach για να χτίσεις το μέλλον σου, για να θέσεις στόχους και να βρεις τον τρόπο να τους πετύχεις. Πας για να δημιουργήσεις πράγματα τα οποία δεν τα έχεις μέχρι στιγμής και θέλεις να τα αποκτήσεις. Αυτή είναι μια πολύ βασική διαφορά. Και επειδή είμαστε στην Ελλάδα, αξίζει να αναφέρουμε ότι η πρώτη μορφή coaching, προφανώς όχι με αυτή τη λέξη, γιατί μιλάμε για τα αρχαία χρόνια, ίσως ο πιο γνωστός φιλόσοφος που σε εισαγωγικά εισήγαγε την έννοια αυτή που περιγράφουμε με το coaching ήταν ο Σωκράτης. Σε όλες τις χώρες του εξωτερικού διδάσκεται ο τρόπος σκέψης του Σωκράτη, ο οποίος μέσα από ερωτήσεις προσπαθούσε να κάνει τους ανθρώπους να αναρωτηθούν για διάφορα πράγματα, να θέσουν στόχους και να βρουν τον τρόπο να τους πετύχουν. Άρα λοιπόν θα κάνουμε και μία αναφορά στο Σωκράτη. Λίγο πριν τελειώσουμε θα σας πω μια ιστορία που μου αρέσει πάρα πολύ και ελπίζω να την έχετε στο μυαλό σας σε ό,τι και να κάνετε. Λοιπόν, λίγο η δομή του σεμιναρίου αυτού που θα κάνουμε. Θα ξεκινήσουμε και τα πρώτα περίπου 30 λεπτά. Ελπίζω να είναι λίγο περισσότερο, αλλά αυτό θα εξαρτηθεί από εσάς. Πόσο συμμετέχετε, πόσο υπάρχει αλληλεπίδραση μεταξύ μας. Όσο μεγαλύτερη αλληλεπίδραση, τόσο καλύτερα τα αποτελέσματα που θα έχουμε.
Λοιπόν, τα πρώτα 30 λεπτά θα χρειαστώ από εσάς, εκτός από την προσοχή σας, να έχετε ένα τετράδιο και ένα στυλό. Μια κόλλα χαρτί, δεν θέλω κάτι παραπάνω. Θα σας κατευθύνω, θα κάνουμε μια πολύ μικρή απλή άσκηση, η οποία κρύβει μέσα της μια ολόκληρη κοσμοθεωρία. Και είναι πολύ απλή η άσκηση, οπότε σας προτρέπω να συγκεντρωθείτε και να την ακολουθήσετε. Κακό δεν θα σας κάνει, ενδέχεται να σας κάνει τεράστιο καλό. Θα το δείξει η πορεία. Όταν τελειώσουμε αυτή την άσκηση, θα σας πω ποιο είναι το μυστικό της χαράς. Δεν είναι το μοναδικό μυστικό, αλλά θεωρώ ότι είναι το πιο σημαντικό. Και αν βάλουμε αυτό σαν βάση, μπορούμε να πετύχουμε πάρα πολλά. Και για κλείσιμο θα σας πω μια ιστορία με τον Σωκράτη, ο οποίος απάντησε, χωρίς υπεκφυγές, απάντησε στην ερώτηση ενός μαθητή του, η οποία ήτανε: δάσκαλε, ποιο είναι το μυστικό της επιτυχίας? Και έτσι θα κλείσουμε το σεμινάριο. Παρακολουθώ τα μηνύματά σας. Εάν θέλετε να μου πείτε κάποια πράγματα, με χαρά μου να το διαβάσω το μήνυμά σας. Ελπίζω να είναι τόσα πολλά τα μηνύματα που κάποια θα τα χάσω, αλλά δεν πειράζει. Ας μου στείλετε πολλά μηνύματα και ας χάσουμε μερικά. Λοιπόν, για να ξεκινήσουμε. Να σας δώσω πολύ λίγο χρόνο να ετοιμαστείτε. Θέλω ένα χαρτάκι μπροστά σας, ένα τετράδιο ή μια κόλλα χαρτί και ένα στυλό. Ό,τι σας ζητάω να κάνετε, θα σας δίνω και λίγο χρόνο. Γιατί δεν θέλω να το κάνετε βιαστικά. Ωραία. Πάμε λοιπόν. Έχουμε μπροστά μας το χαρτάκι μας και θέλω να κάνετε το εξής. Να γράψετε πάνω κάτι που έχετε πετύχει στη ζωή σας και σας έκανε πολύ υπερήφανους. Κάτι το οποίο το έχετε ήδη πετύχει στη ζωή σας και σας έχει κάνει πολύ υπερήφανους. Προσοχή. Αυτό το κάτι που θέλω να γράψετε θέλω να είναι αυστηρά δικό σας, αυστηρά προσωπικό σας και δεν θέλω να εμπλέκεται κάποιος άλλος σε αυτό. Δηλαδή, αν κάποιος έχει παιδιά, χαιρόμαστε πάρα πολύ γι' αυτόν και χαιρόμαστε να είναι υπερήφανος, αλλά δεν θέλουμε αυτό αυτή τη στιγμή. Αυτή τη στιγμή θέλουμε κάτι πολύ δικό σας, που μόνο εσείς εμπλέκεστε σε αυτό και το πετύχατε με τη δικιά σας προσπάθεια και μόνο. Και δεν εμπλέκεται άλλος άνθρωπος. Παράδειγμα μπορεί να είναι το πτυχίο που πήρατε στη σχολή που σπουδάσατε. Παράδειγμα μπορεί να είναι ότι αυτή τη στιγμή ο μισθός σας είναι 5.000 ευρώ το μήνα. Παράδειγμα μπορεί να είναι ότι έλαβα μέρος σε αγώνες και κατέλαβα την τρίτη θέση. Τέτοιο θέλω να είναι το παράδειγμά σας. Άρα λοιπόν, σας δίνω λίγα λεπτά να σκεφτείτε κάτι το οποίο πετύχατε στη ζωή σας και είστε πάρα πολύ υπερήφανοι γι' αυτό. Χωρίς πίεση χρόνου, μην το κάνετε απλά για να το κάνετε, σκεφτείτε κάτι που όντως σας έδωσε μεγάλη χαρά. Θα σας αφήσω 1 έως 2 λεπτά. Συνήθως χρειάζεται περισσότερο χρόνο, αλλά αυτή τη στιγμή δεν μπορούμε να αφήσουμε περισσότερο χρόνο, γι' αυτό θα σας δίνω πολύ λίγα λεπτά. Αν υπάρχει οποιαδήποτε ερώτηση ή διευκρίνηση θέλετε, με χαρά ίσως να βοηθήσετε και κάποιον άλλον. Μια ερώτηση που μπορεί να κάνετε, μπορεί να αισθάνεστε ότι είναι ανούσια για τους υπόλοιπους, αλλά στα άτομα που παρακολουθούν μπορεί κάποιον να τον βοηθήσετε πάρα πολύ. Οπότε μην διστάζετε να στείλετε ό,τι θέλετε. Λοιπόν, θα προχωρήσουμε ένα πολύ μικρό βήμα παρακάτω και θέλω σε αυτό που γράψατε
που νιώθετε πολύ υπερήφανοι. Πριν απαντήσω, επειδή βλέπω μια ερώτηση, ο στόχος εάν πρέπει να είναι υλικός ή άειλος. Δεν έχω κανένα απολύτως περιορισμό, ό,τι εσύ νιώθεις καλύτερα, και για να σε βοηθήσω και λίγο παραπάνω, αν έχεις στο μυαλό σου 2 ή 3 πράγματα, διάλεξε αυτό που η χαρά που ένιωσες ήταν η μεγαλύτερη. Που εκείνη τη στιγμή που ένιωσες ότι αυτό το έχω πετύχει, ήσουνα περισσότερο χαρούμενη. Το επόμενο λοιπόν βήμα, αυτό θα θέλω να το κάνετε για σας. Θέλω από κάτω να γράψετε με μία λέξη, με μία μόνο λέξη, το συναίσθημα που νιώσατε πιο έντονα από οτιδήποτε άλλο. Πάρτε λίγο χρόνο, γιατί δεν θέλω να γράψετε απλά χαρά. Δεν θέλω να γράψετε απλά υπερηφάνεια. Θέλω να ψάξετε λίγο πιο έντονα μέσα σας και να γράψετε μια λέξη πιο δυνατή. Υπάρχουν πολλά συναισθήματα. Υπάρχουν πολλά πράγματα τα οποία μπορούμε να περιγράψουμε ότι νιώσαμε. Καταλαβαίνω τη δυσκολία σας, γιατί ίσως να μην έχετε ξαναβρεθεί σε αυτή τη θέση, να περιγράψετε ένα συναίσθημά σας. Βλέπω μια ερώτηση από τη Χριστίνα, μου λέει σχετικά με αυτό που γράψαμε πριν. Ναι, αυτό που έγραψες πριν ότι έχεις πετύχει και είσαι πολύ υπερήφανη και πολύ χαρούμενη που το πέτυχες, θέλω να πας στη στιγμή που ένιωσες ότι το έχεις πετύχει, ή τη στιγμή που το πέτυχες, ή την περίοδο που ένιωσες ότι το έχεις πετύχει, και εκείνη τη στιγμή να φέρεις στο μυαλό σου το πιο έντονο συναίσθημα από αυτά που ένιωσες. Η Ιλιάνα με ρωτάει, πρέπει να έχει σχέση με κάποια επιτυχία μας ή και κάτι προσωπικό μας? Είναι δικό σου θέμα. Ό,τι εσύ νιώθεις πιο άνετα αυτή τη στιγμή. Από τη στιγμή που δεν θα σου ζητήσω να μου το πεις, αυτή τη στιγμή είσαι μόνη σου. Είναι προσωπικό σου χρόνος, προσωπικό σου χώρος, δεν θα μάθει κανένας αυτό που γράφεις. Το μόνο που ζητάω, θα ξαναπώ, ότι είναι να μην έχει σχέση με άλλα άτομα. Εντάξει, να είναι αυστηρά δικό σου. Άρα λοιπόν, θέλω να γράψετε με μία λέξη το πιο έντονο συναίσθημα που νιώσατε τη στιγμή που πετύχατε αυτό το πράγμα που γράψατε στην αρχή. Καταξίωση ή αναγνώριση, αν πιάνετε. Προφανώς πιάνετε, αλλά με ενδιαφέρει πιο πολύ το δικό σου συναίσθημα και όχι τα συναισθήματα που ένιωσες από τους άλλους. Δηλαδή, η αναγνώριση όντως είναι πολύ σημαντική να τη νιώθουμε, αλλά στην ουσία την αναζητάς από άλλους ανθρώπους. Ενώ εγώ θέλω να μου πεις εσύ τι ένιωσες, το δικό σου συναίσθημα. Η Άρτεμις γράφει τη λέξη απελευθέρωση, η οποία είναι πάρα πολύ ωραία. Πάρα πολύ δυνατή. Άρτεμις, χαίρομαι πάρα πολύ για αυτό που έγραψες. Και στην ουσία είναι κάτι το οποίο είναι διαφορετικό από τις απλές λέξεις χαρά, περηφάνεια κτλ. Χαίρομαι. Όταν λέω κάτι προσωπικό, εννοώ κάποια βελτίωση σε σχέση με εμάς. Εννοείται. Αν αυτό εννοείς, εννοείται. Από τη στιγμή που έχει σχέση με σένα, το θέλω. Μου κάνει. Ελευθερία. Η Σουζάνα. Πάρα πολύ ωραίο. Ανακούφιση επίσης πολύ ωραίο. Χαίρομαι. Δεν θέλω να χάσουμε πολύ χρόνο με αυτό. Με ενδιαφέρει εσείς να αντιληφθείτε τι είναι αυτό που νιώσατε. Και αυτό το κάνουμε γιατί ξαναλέω, μπορεί να μην έχετε ξαναβρεθεί σε αυτή τη θέση. Και να έχετε νιώσει πράγματα τα οποία ούτε εσείς οι ίδιοι
δεν ξέρετε τι νιώσατε. Σιγουριά, Χριστίνα. Πολύ ωραία. Δεν θέλω όμως να μείνουμε πολύ εδώ. Αφού γράψατε αυτά που γράψατε, πάμε στο δύσκολο κομμάτι. Δεν θέλω να σας αγχώσω. Απλώς τώρα θα μπούμε λίγο πιο βαθιά στο coaching. Πάμε λοιπόν στο μέλλον σας. Και τι θέλω από εσάς? Θέλω στο ίδιο χαρτί, λίγο πιο κάτω, να γράψετε έναν στόχο που έχετε για το μέλλον και τη στιγμή που θα το πετύχετε να νιώσετε κάτι ανάλογο με αυτό που περιγράψατε προηγουμένως. Όχι απαραίτητα το ίδιο, αλλά σίγουρα τουλάχιστον στον ίδιο βαθμό. Δηλαδή, αν όπως μου λέει η Μαρία ένιωσε ευτυχία, θέλω να γράψεις έναν στόχο που έχεις για το μέλλον σου, ο οποίος θα σε κάνει να νιώσεις ή ευτυχία ή κάτι άλλο, στον ίδιο βαθμό που ένιωσες ευτυχία με το προηγούμενο πράγμα που έγραψες. Προσοχή, τώρα θα σας πω κάτι πολύ σημαντικό. Αυτό που θα γράψετε προφανώς πρέπει να αφορά εσάς και όχι κάποιον άλλον, όχι το σύζυγό σας, όχι τη σύζυγό σας, όχι τα παιδιά σας, όχι τον αδερφό σας, εσάς. Προσωπικά εσάς. Και διευκρίνηση. Ο στόχος που θα γράψουμε, για να μπορούμε να τον πετύχουμε, πρέπει να έχει οπωσδήποτε δύο βασικά χαρακτηριστικά. Πρώτον, να είναι ρεαλιστικός. Δεύτερον, να είναι σαφής. Παράδειγμα. Θέλω να αδυνατήσω. Ωραία. Ακούγεται σαν στόχος, δεν είναι. Πότε θέλω να αδυνατήσω? Πόσο θέλω να αδυνατήσω? Αν σε 5 χρόνια με ρωτήσει κάποιος αν πέτυχα το στόχο μου, μπορώ να του απαντήσω? Αν ο στόχος μου δεν είναι σαφής, δεν μπορώ να του απαντήσω, γιατί δεν έχω σαφές αποτέλεσμα. Άρα λοιπόν, όταν λέμε θέλω να αδυνατήσω, δεν είναι στόχος. Το ίδιο πράγμα όμως πώς μπορεί να γίνει στόχος? Ως εξής. Έχουμε Απρίλιο, θέλω 31 Αυγούστου να έχω χάσει 5 κιλά. Αυτό είναι ένας σαφής στόχος. Γιατί? Γιατί όταν έρθει 31 Αυγούστου θα ξέρω αν το πέτυχα ή όχι. 31 Αυγούστου πρέπει να έχω χάσει 5 κιλά. Εάν το έχω πετύχει, το γνωρίζω. Εάν δεν το έχω πετύχει, πάλι το γνωρίζω. Είναι μετρήσιμος. Είναι εύκολο το αποτέλεσμα να το καταλάβω. Έτσι πρέπει να είναι οι στόχοι μας. Κάνω μια παρένθεση για να απαντήσω σε αυτά που μου γράφετε. Εάν έχει σχέση με αυτό που κάναμε πριν, η απάντηση είναι ότι έχει μία μικρή σχέση, σαν βοήθεια όμως. Δεν θέλω να είναι το ίδιο πράγμα, ούτε καν να μου γράψετε ένα στόχο που θα νιώσετε το ίδιο συναίσθημα. Θέλω να μου γράψετε ένα στόχο που θα νιώσετε πολύ έντονα κάποιο συναίσθημα. Ένα πράγμα που αν το πετύχετε θα είστε πολύ χαρούμενοι. Θα είστε πολύ περήφανοι. Θα νιώθετε μεγάλη ανακούφιση. Θα νιώθετε τρομερή απελευθέρωση. Θα νιώθετε ευτυχία. Είναι πράγματα που μου έχετε γράψει, γι' αυτό το αναφέρω. Εδώ θα σας δώσω λίγο περισσότερο χρόνο, γιατί δυστυχώς στους 10 ανθρώπους που ρωτάω, περίπου οι 7 έως 8, δεν ξέρουν τι να γράψουν. Δεν ξέρουν τι να γράψουν σαν στόχο.
Με ρωτάτε αν μπορούμε να γράψουμε παραπάνω από ένα συναίσθημα. Όσα θέλεις. Εγώ θέλω μόνο ένα για να μην σας πιέσω. Αν θέλεις, εννοείται. Η Αλεξία με ρωτάει, γράφει να κερδίσω τον Τζόκερ. Αν είναι στόχος. Ρεαλιστικός δεν μπορούμε να τον πούμε γιατί δεν εξαρτάται από σένα η κλήρωση. Παρόλα αυτά, μπορείς να κάνεις πράγματα για να αυξήσεις τις πιθανότητές σου. Πράγματα όπως το να παίζω κάθε εβδομάδα. Αλλά να ξέρεις τι είναι αυτό που μπορείς να πετύχεις εσύ. Ξαναλέμε, οι στόχοι είναι δικοί μας και εξαρτώνται από μας. Το Joker δεν εξαρτάται από μας. Επειδή μου γράφει η Μαρία ότι δεν ξέρει τι να πρωτογράψει, είναι και αυτό ένα μικρό θέμα που αντιμετωπίζουμε. Έχουμε πολλά στο μυαλό μας και δεν ξέρουμε τι είναι πιο σημαντικό. Αλλά Μαρία, αν το καλοσκεφτείς, σίγουρα υπάρχουν προτεραιότητες. Ένα ωραίο μήνυμα που βλέπω σε 2 χρόνια από σήμερα να αγοράσω το δικό μου σπίτι. Πάρα πολύ ωραίος στόχος, πάρα πολύ ρεαλιστικός, μετρήσιμος. Θα πάρω λίγο χρόνο, στην ουσία σας δίνω λίγο χρόνο να σκεφτείτε και οι υπόλοιποι τι θέλετε σαν στόχο. Και από το μήνυμα που διάβασα για το σπίτι θα σας πω το εξής. Πριν από 3 χρόνια δούλευα με ένα κύριο που είχε έρθει σε μένα χωρίς να έχει στόχους. Νόμιζε ότι είχε κάποιους στόχους, ήρθε μου τους είπε, τη στιγμή που μου τους έλεγε καταλάβαινε και ο ίδιος ότι δεν είναι πολύ σημαντική στόχη για τον ίδιο. Ψάχνοντας μέσα από τις ερωτήσεις, κάποια στιγμή τον ρώτησα, του ζήτησα να μου περιγράψει το τέλειο σπίτι. Το σπίτι των ονείρων του, το σπίτι στο οποίο φαντάζεται να ζει. Επειδή μιλάμε για ρεαλιστικούς στόχους, προφανώς δεν περίμενα να μου περιγράψει ένα παλάτι, ούτε του ζήτησα να μου περιγράψει ένα παλάτι. Του ζήτησα να μου περιγράψει ρεαλιστικά το σπίτι στο οποίο θα ήθελε να ζει. Ο κύριος αυτός, μετά από 2-3 λεπτά σιωπής, τον ένιωσα να φορτίζεται συναισθηματικά. Και ξέρετε τι μου είπε? Πρώτη φορά στη ζωή μου μπαίνω στη διαδικασία να σκεφτώ το ιδανικό σπίτι που θα ήθελα να ζω. Ποτέ δεν το είχα σκεφτεί. Και σοκαρίστηκε λίγο που ποτέ δεν είχε σκεφτεί το σπίτι στο οποίο θα ήθελε να ζει. Να σας πω ότι μισή ώρα αργότερα μου είχε περιγράψει απίστευτες λεπτομέρειες. Και εκείνη τη μέρα έφυγε πολύ χαρούμενος γιατί ήξερε ποιο είναι το σπίτι που θα ζήσει στα επόμενα χρόνια. Αυτό ήταν για το μήνυμα που είδα πριν. Τώρα βλέπω για ένα αυτοκίνητο και το έχεις πετύχει πάρα πολύ καλά. Αν θέλεις γράψε μου και το συναίσθημα που ένιωσες. Ωραία. Πιστεύω ότι όλοι έχουμε γράψει κάτι σαν στόχο. Και τώρα θα πάμε λίγο να σας κάνω να νιώσετε άβολα. Έχουμε λοιπόν βρεθεί στο σημείο που έχουμε γράψει ένα στόχο, τον οποίο όταν τον πετύχουμε θα νιώσουμε πάρα πολύ έντονα συναισθήματα. Και θέλω να μου γράψετε με απόλυτη ειλικρίνεια, γιατί αυτή τη στιγμή δεν μιλάτε σε μένα, δεν μιλάτε σε κανέναν, μιλάτε μόνο στον εαυτό σας. Να μου πείτε, όχι μάλλον να μου πείτε, να γράψετε γιατί δεν το έχετε πετύχει ακόμα. Τι σας εμποδίζει
να το πετύχετε? Αφού είναι τόσο σημαντικός αυτός ο στόχος για σας. Αφού θα σας κάνει να νιώσετε τόσο έντονα συναισθήματα. Γιατί δεν το έχετε πετύχει ήδη? Υπάρχει κάτι που σας κρατάει πίσω? Υπάρχει κάτι που σας εμποδίζει? Σκεφτείτε με ειλικρίνεια. Σουζάνα, σε καμία περίπτωση δεν θέλω να αγχωθείς, θέλω όμως να προβληματιστείς. Και θέλω να είσαι ειλικρινής με τον εαυτό σου. Πάρα πολύ ωραίο το μήνυμα που μου στέλνει η Μαρία και λέει φόβος. Από πάνω διάβασα λόγω οικογένειας και παιδιών, δεν πρόλαβα να δω ποιος το έγραψε. Σίγουρα υπάρχουν πολλά πράγματα που μας κρατάνε πίσω. Θα υπενθυμίσω ότι μιλάμε για πράγματα που αφορούν εμάς. Στόχους δικούς μας, προβλήματα δικά μας, που δεν εμπλέκονται τρίτοι άνθρωποι. Προφανώς η οικογένεια και τα παιδιά απαιτούν απίστευτο χρόνο, απίστευτη ενέργεια. Δεν είναι μόνο ο χρόνος, είναι και η ενέργεια που πρέπει να δώσεις. Και μπορεί να μην έχεις ούτε χρόνο, ούτε ενέργεια για τον στόχο που θέλεις να πετύχεις. Εγώ έρχομαι και σε ρωτάω όμως, όχι την σε εισαγωγικά εύκολη απάντηση, θέλω τη δύσκολη απάντηση. Γιατί όσο χρόνο και να δώσεις, όση ενέργεια και να δώσεις, εξαρτάται πόσο δύναμη έχει ο στόχος σου. Γιατί χωρίς να θέλω σε καμία περίπτωση να υποτιμήσω ή να υποβαθμίσω το ρόλο κάποιου, από τη στιγμή που κάποιος έχει οικογένεια και παιδιά και έχει πετύχει αντίστοιχους στόχους, τότε μπορούμε όλοι. Για κάποιους είναι πολύ πιο δύσκολο, αλλά ξαναλέω δεν πρόλαβα να δω ποιος έγραψε για την οικογένεια, αλλά θα σου πω κάτι για να μην νιώσεις ότι αυτή τη στιγμή δεν σε καταλαβαίνω. Για σένα το να πετύχεις αυτό το στόχο, πίστεψέ με, θα σου δώσει τριπλάσια χαρά από ότι σε έναν άλλον που έχει τον ίδιο στόχο αλλά δεν έχει οικογένεια. Για σένα θα είναι πολύ μεγαλύτερη κατάκτηση από ότι για κάποιον άλλον. Έχω διαβάσει για φόβο, για άγχος. Θα κρατήσω για αρχή κάτι που γράφει η Σουζάνα και λέει «Κοίταζα τα θέλω των άλλων και όχι τα δικά μου». Πολύ μεγάλη αλήθεια, Σουζάνα. Πολύ μεγάλη αλήθεια. Και ταυτόχρονα, για να μην σου χαϊδεύω τα αυτιά, και πολύ μεγάλη δικαιολογία. Ξαναλέω, πολύ μεγάλη αλήθεια. Πάρα πολλοί άνθρωποι έχουν ακριβώς το ίδιο θέμα. Αλλά είναι τεράστια δικαιολογία. Γιατί σου ξαναλέω, εγώ θέλω να μου μιλάς για σένα. Το να μου πεις για τα θέλω των άλλων δεν με απασχολεί. Και δεν πρέπει να απασχολεί ούτε σένα. Όταν τα θέλω των άλλων συγκρούονται με τα θέλω τα δικά σου. Μεταξύ των δικών σου θέλω και των υπόλοιπων μας ενδιαφέρουν τα δικά σου. Χαίρομαι πάρα πολύ που συμφωνείς και βλέπεις ότι είναι δικαιολογία. Να πάω όμως και στα άλλα μηνύματα που είπανε για φόβο και για άγχος. Και θα ξεκινήσω από το φόβο. Και θέλω να σας πω κάτι πολύ σημαντικό για το φόβο. Ο φόβος είναι κάτι ψεύτικο. Ο φόβος είναι ένα ψέμα. Ο φόβος είναι κάτι το οποίο, και προσέξτε τα λόγια μου για να μην το παρερμηνεύσουμε, ο φόβος είναι ένα συναίσθημα το οποίο το νιώθουμε τώρα για κάτι που πρόκειται να συμβεί
αλλά δεν είναι σίγουρο ότι θα συμβεί. Ξαναλέω, ο φόβος είναι ένα συναίσθημα που νιώθουμε τώρα για κάτι το οποίο πιστεύουμε ότι θα μας συμβεί, αλλά δεν είναι σίγουρο ότι θα συμβεί. Ο φόβος λοιπόν ξεκινάει από μας. Ξεκινάει στο δικό μας το μυαλό, αλλά δεν ξέρουμε αν θα συμβεί. Βάζουμε λοιπόν να σας το πω απλά, βάζουμε φρένα στον εαυτό μας για πράγματα τα οποία μπορεί και να μην συμβούν ποτέ. Βέβαια θα μου πείτε, ναι, αλλά αν μου συμβεί δεν πρέπει να είμαι προετοιμασμένος. Προετοιμασμένος να είσαι. Φοβισμένος να μην είσαι. Προετοιμασμένος να είσαι. Να έχεις λάβει υπόψη το ενδεχόμενο ότι μπορεί να σου συμβεί αυτό και να έχεις βρει τον τρόπο να το ξεπεράσεις. Έλενα, αυτό ακριβώς που με ρωτάς, αυτό θέλω να πω. Να είσαι προετοιμασμένη για αυτό που πιστεύεις ότι ενδέχεται να συμβεί. Να είσαι προετοιμασμένη και να έχεις και ένα πλάνο πώς θα το ξεπεράσεις, πώς θα το αντιμετωπίσεις. Αλλά το να νιώθεις αυτό το συναίσθημα που λέγεται φόβος δεν σε οδηγεί πουθενά. Το μόνο που μπορεί να σε οδηγήσει είναι να αποφύγεις μια κατάσταση. Αλλά αποφεύγοντας μια κατάσταση θα σε κάνει να μην πετύχεις πολλά πράγματα. Εγώ λοιπόν λέω, προετοιμάσου για την κατάσταση, βρες τον τρόπο που θα το αντιμετωπίσεις και προχώρα προς το στόχο σου. Γι' αυτό, Χριστίνα, που με ρωτάς αν σε βρει απροετοίμαστη, σου λέω το πρόβλημα να σε οδηγήσει στην προετοιμασία της αντιμετώπισης του. Αυτό που σε εισαγωγικά φοβάσαι. Τότε θα αλλάξει το συναίσθημά σου και αυτό που τώρα το λέμε φόβο θα αντικατασταθεί με κάτι άλλο. Το ίδιο πάνω κάτω είναι και το άγχος. Θα σας πω, όσο μπορείτε να μεταφερθείτε κάπου, στο παρελθόν σας ίσως ή όπου θέλετε, κάπου που ήσασταν έτοιμοι να αντιμετωπίσετε μια κατάσταση δύσκολη, αλλά ήσασταν 100% προετοιμασμένοι. Και να πάτε σε μια άλλη κατάσταση που ήσασταν κοντά στο να αντιμετωπίσετε, αλλά δεν είχατε κάνει καμιά προετοιμασία. Πείτε μου στις δύο περιπτώσεις πού νιώθετε άγχος. Όταν είσαι πολύ καλά προετοιμασμένος και ήταν να έρθει η Μαρία, δεν θα σε πειράξει τόσο, πίστεψέ με. Γιατί είσαι πολύ καλά προετοιμασμένος, έχεις κάνει το καλύτερο που μπορείς, είσαι τουλάχιστον ικανοποιημένος με τον εαυτό σου και μπορεί να μην νιώθεις πολύ χαρούμενη γιατί δεν πέτυχες κάτι, αλλά είσαι πολύ χαρούμενη γιατί το προσπάθησες. Εάν πας απροετοίμαστη, σίγουρα θα έχεις άγχος και σίγουρα θα αποτύχεις. Για να κλείσουμε αυτό το κομμάτι, φόβος και άγχος είναι συναισθήματα ψεύτικα. Πολύ δύσκολο να τα αντιμετωπίσουμε γιατί έχουν μπει στη ζωή μας. Δεν έχουμε μάθει να ζούμε με αυτά και να τα αντιμετωπίζουμε και δυστυχώς μας προκαλούν πάρα πολλά πράγματα τα οποία δεν τα θέλουμε. Όταν ξανανιώσετε φόβο ή άγχος, αναλογιστείτε αυτό το οποίο φοβάμαι είναι σίγουρο ότι θα συμβεί. Και αν είναι σίγουρο ότι θα συμβεί, γιατί δεν είμαι προετοιμασμένος? Να το κλείσουμε λίγο γιατί δεν έχουμε πάρα πολύ χρόνο. Η Ρία αναφέρει τη λέξη ψέμα, το οποίο είναι πολύ μεγάλη ιστορία. Δεν νομίζω ότι θα προλάβουμε να ασχοληθούμε με αυτό. Σαμάνθα, πάρα πολύ ωραίο αυτό που λες. Και αυτό είναι και το νόημα ίσως της ζωής μας.
να είσαι όσο καλύτερη μπορείς. Το αν θα το πετύχεις ή όχι δεν μπορεί να καθορίσει τη χαρά σου. Δεν πρέπει να καθορίσει τη ζωή σου. Από τη στιγμή που είσαι ικανοποιημένη με την προσπάθειά σου, κράτα αυτό. Και προχώρα παρακάτω. Και θα βρεις κάτι άλλο που όταν θα το πετύχεις θα είσαι ακόμα καλύτερα. Εάν έχουμε άγχος γιατί θέλουμε το τέλειο, θα σου ξαναπώ ακριβώς το ίδιο. Να είσαι προετοιμασμένη για αυτό που θα έρθει. Αν είσαι προετοιμασμένη, και θα πω και κάτι σχετικά καινούριο, και απολαμβάνεις αυτό το οποίο κάνεις, δεν υπάρχει περίπτωση να ζητάς το τέλειο. Το τέλειο το ζητάς ίσως για να σου καλύψει κάτι άλλο μέσα σου. Εγώ σου λέω, εάν εξακολουθείς να έχεις άγχος γιατί θέλεις το τέλειο, περίμενε λίγο παρακάτω να πάμε στο μυστικό της χαράς. Και πιστεύω θα σε καλύψει. Μαρία, είσαι πολύ αυστηρή με τον εαυτό σου. Καλό είναι αυτό, σε γενικές γραμμές, όσο δεν σου προκαλεί προβλήματα. Όσο δεν σε πηγαίνει πίσω. Όσο δεν σου βάζει φρένα. Λοιπόν, επειδή είχαμε πολύ χρόνο να γράψουμε αυτά που σας ζήτησα, γράψαμε λοιπόν το στόχο μας και γράψαμε για ποιο λόγο δεν τον έχετε πετύχει. Ωραία. Αν μπορείτε, στείλτε μου σε μήνυμα τι γράψατε. Δεν έχουμε εμπιστοσύνη στον εαυτό μας. Αν μπορείτε, θα ήθελα 2-3 μηνύματα τον στόχο που βάλατε, γιατί δεν τον έχετε πετύχει ακόμα. Ανασφάλεια. Άγχος και ανασφάλεια. Κούραση. Έλλειψη γνώσης. Ωραία. Ηλικία, εκπαίδευση, χρήματα, χρόνος. Ωραία. Ό,τι θέλετε, πολύ μεγάλη μου χαρά να μου στείλετε μήνυμα. Τώρα δεν έχω το χρόνο και την ευχέρεια να απαντήσω σε προσωπικά μηνύματα. Λοιπόν, τέλεια. Αφού μου γράψατε μερικά πραγματάκια, θα σας πω το εξής. Χαίρομαι γιατί κάποιοι από εσάς ασχοληθήκαν με τον εαυτό τους και είπαν ανασφάλεια, αβεβαιότητα. Εγώ θέλω λίγο να ταρακουνήσω εσάς που δεν γράψατε κάτι για τον εαυτό σας και γράψατε χρήματα, γράψατε γνώμες των άλλων, γράψατε δύσκολο περιβάλλον, γράψατε οτιδήποτε. Ό,τι και να γράψατε είναι δικαιολογία. Ό,τι και να γράψατε. Ξαναλέω, σας το λέω λίγο απότομα και λίγο ομά, γιατί δεν θέλω να σας χαϊδέψω τα αυτιά, θέλω λίγο να σας ταρακουνήσω. Ό,τι και να γράψατε είναι δικαιολογία. Το μόνο θέμα σας, ο μόνος λόγος που δεν έχετε πετύχει αυτό που γράψατε, είναι γιατί δεν το θέλετε τόσο πολύ. Το μόνο σας πρόβλημα είναι ο εαυτός σας. Αυτό είναι το πρώτο βήμα που πρέπει να κάνετε. Να δείτε εσείς γιατί δεν το έχετε πετύχει. Με σας τι πρόβλημα υπάρχει. Εάν όντως το θέλετε αυτό, πιστέψτε με, αν το θέλατε πάρα πολύ, δεν θα σας σταματούσε ούτε ο χρόνος, ούτε τα χρήματα, ούτε οι γνώμες της οικογένειάς σας, ούτε οι γνώμες των φίλων σας, ούτε το τοξικό περιβάλλον που μπορεί να ζείτε. Μέσα σας θα ψάξετε την απάντηση και θα τη βρείτε.
Αρκεί αυτό που γράψατε να το θέλετε πάρα πολύ. Μία πολύ μικρή παρένθεση θα κάνω να σας πω ότι όταν είχα κληθεί να κάνω κι εγώ το ίδιο, έγραψα κάτι σαν δικαιολογία, το οποίο μετά ντράπηκα. Για το οποίο μετά ντράπηκα. Όταν δηλαδή μου άκουσα κάποιον να μου λέει ότι το πρόβλημα είσαι εσύ, δεν το έχεις πετύχει γιατί εσύ έχεις κάποιο πρόβλημα, εσύ δεν το θέλεις πολύ, εσύ δεν έχεις ασχοληθεί με αυτό, εσύ δεν... και πολλά ακόμα. Και εγώ είχα γράψει ότι δεν με υποστηρίζουν οι φίλοι μου. Δικαιολογίες. Μια τεράστια δικαιολογία. Για να νιώσω καλά ότι δεν το έχω πετύχει γιατί ναι, έχω φίλους που δεν με στηρίζουν. Ωραία. Δικαιολογία όμως. Γιατί όταν το συνειδητοποίησα, έκατσα και σκέφτηκα πόσο το θέλω, αν το θέλω και πώς θα το πετύχω. Όχι αν θα το πετύχω. Προσέξτε. Όχι αν θα το πετύχω. Όχι αν μου συμβεί. Πώς θα μου συμβεί. Αν ξεκινήσετε να ρωτάτε τον εαυτό σας πώς θα το κάνω, είστε πολύ κοντά στο να το πετύχετε. Δεν λέω ότι μπορεί να μην το θέλετε, λέω ότι μπορεί να μην το θέλετε τόσο πολύ, ώστε όλα να είναι δικαιολογίες μπροστά στο να το πετύχετε. Δεν υποτιμάω ότι μπορεί να θέλετε κάτι, το θέμα είναι πόσο το θέλεις. Πόσο το θέλεις. Γιατί εγώ ζήτησα να γράψετε κάτι που αν το πετύχετε θα νιώσετε απίστευτα συναισθήματα. Άρα λοιπόν μπροστά σε αυτό το απίστευτο συναίσθημα, οτιδήποτε μπορεί να σταθεί εμπόδιο είναι δικαιολογία. Ή αυτό το συναίσθημα δεν είναι τόσο δυνατό. Άρα οποιοδήποτε εμπόδιο μπορεί να σε σταματήσει. Λοιπόν, ήθελα και άλλα πράγματα να κάνουμε. Δεν έχουμε πάρα πολύ χρόνο. Παρ' όλα αυτά, χάρηκα πάρα πολύ που μου γράψατε μερικά μηνύματα. Στα επόμενα 10 λεπτά που μας μένουν περίπου, θα σας πω αυτό που σας χρωστάω, που είναι το μυστικό της χαράς. Δεν είναι το μοναδικό, θεωρώ ότι είναι πάρα πολύ βασικό. Και δεν είναι αερολογία, είναι όντως ένα πολύ δυνατό μυστικό της χαράς. Και θα σας το πω πολύ απλά, με απλά λόγια για να το καταλάβετε όσο το δυνατόν καλύτερα. Για μένα, το βασικό μυστικό της χαράς είναι να βρίσκετε το μυαλό σας εκεί που είναι το σώμα σας. Τελεία. Αυτό. Να είναι το μυαλό σας πάντα εκεί που βρίσκεται το σώμα σας. Έχουμε σοβαρό θέμα σαν άνθρωποι και το μυαλό μας είναι όπου να είναι. Παράδειγμα, διδάσκω σε μια τάξη και είμαι στεναχωρημένος επειδή την προηγούμενη μέρα τσακώθηκα με τον σύντροφό μου. Έχω πάει να παίξω ένα παιχνίδι και σκέφτομαι ότι με μάλωσαν οι γονείς μου. Αν βρίσκεστε κάπου και σκέφτεστε κάτι άλλο, το μόνο που πετυχαίνετε, ξέρετε τι είναι? Να μην αντλήσετε όλη τη χαρά και όλα τα συναισθήματα που έχει να σας δώσει η κατάσταση την οποία βρίσκεστε και ζείτε εκείνη τη στιγμή. Και όχι μόνο αυτό. Για την άλλη κατάσταση την οποία σκέφτεστε, δεν μπορείτε να κάνετε τίποτα εκείνη τη στιγμή. Και τι πετυχαίνετε? Να το λέω για όλους. Και τι πετυχαίνουμε? Να βρισκόμαστε σε ένα σημείο, να βρισκόμαστε κάπου, να μην παίρνουμε τίποτα από αυτά που έχει να μας δώσει αυτή η κατάσταση και το μυαλό μας να τρέχει κάπου αλλού, για το οποίο δεν μπορούμε να κάνουμε τίποτα. Για να πάμε λίγο στη δουλειά που κάνετε, βάλτε ένα μικρό challenge στον εαυτό σας
Και για την ερχόμενη εβδομάδα, δεν ξέρω βέβαια αν δουλεύετε, αν λόγω της κατάστασης δεν δουλεύετε, όπως και να έχει εσείς θα το βρείτε αυτό. Δοκιμάστε για την ερχόμενη εβδομάδα, ξεκινώντας από τη δουλειά σας, που είναι και το πιο εύκολο, κάθε στιγμή όπου βρίσκεστε να είστε απόλυτα συγκεντρωμένοι σε αυτό το οποίο κάνετε και να δώσετε το 100% της προσοχής σας στον άνθρωπο με τον οποίο βρίσκεστε μαζί. Αν είναι πελάτης, στον πελάτη. Αν είναι φίλος, στο φίλο. Αν είναι η σχέση μας, στη σχέση μας. Κάθε στιγμή, όπου βρίσκεστε, να είστε 100% συγκεντρωμένοι σε αυτό και να μην σκέφτεστε τίποτα άλλο. Για να προλάβω οποιαδήποτε ερώτηση ή κάτι που θέλετε να μου πείτε, να σας πω ότι δεν είπα να μην σκέφτεστε ποτέ τίποτα άλλο. Λέω αυτό το κάτι άλλο να το σκεφτείτε στην ώρα του. Όταν θα έρθει η στιγμή λοιπόν αυτό το κάτι άλλο να το ζήσετε, τότε να το σκεφτείτε. Δεν μπορείς να είσαι στη δουλειά σου και να σκέφτεσαι τη σχέση σου με την οποία δεν τα πάτε καλά. Δεν θα είσαι καλή στη δουλειά σου. Δεν θα είσαι επιτυχημένη στη δουλειά σου και το πιο βασικό απ' όλα, καλά τα χρήματα, καλή οι τίτλοι, καλά όλα. Δεν θα είσαι χαρούμενος στη δουλειά σου. Άρα και στη ζωή σου. Ταυτόχρονα, όταν βρεθείς με τον άνθρωπό σου, μην σκέφτεσαι τη δουλειά σου. Να σκέφτεσαι τον άνθρωπό σου. Να ζήσεις εκείνη τη στιγμή. Να απολαύσεις τη στιγμή, να πάρεις ό,τι έχει να σου δώσει αυτή τη στιγμή. Όσο δύσκολο και να είναι, που το καταλαβαίνω, άλλο τόσο πανεύκολο είναι. Γιατί όταν το κάνετε, θα νιώσετε τόσο μεγάλη μαγεία για τη στιγμή που ζείτε, που μετά θα σας είναι το πιο εύκολο πράγμα του κόσμου. Όπου βρίσκεστε, να το ζείτε. Και να το πάμε και ένα βήμα παραπέρα, εάν δεν μπορείτε να το ζήσετε, τότε μάλλον είστε σε ένα περιβάλλον που δεν σας ταιριάζει. Εάν προσπαθήσετε να το ζήσετε και παρόλα αυτά δεν γίνεται, δεν είναι το περιβάλλον που σας ταιριάζει. Πρέπει να αναζητήσετε τη χαρά αλλού. Πολύ γρήγορα, γιατί πρέπει να κλείσουμε, θα σας πω το παράδειγμα το δικό μου, πότε μου ξύπνησε πολύ έντονα αυτό το συναίσθημα. Διδάσκω σε μια στρατιωτική σχολή, τα παιδιά, είναι η στρατιωτική σχολή της αεροπορίας, και θυμάμαι ότι ήταν πάντα από τα μεγάλα μου όνειρα να διδάσκω σε τάξη μαθητών αυτής της ηλικίας. Μία μέρα λοιπόν, κάνοντας μάθημα, είχα και εγώ στην προσωπική μου ζωή ένα πρόβλημα και σε εισαγωγικά έπιασα τον εαυτό μου να μην είμαι συγκεντρωμένος στο μάθημα και να σκέφτομαι την κατάσταση που ζούσα εκτός μαθήματος και να είμαι στεναχωρημένος. Εκείνη τη στιγμή λοιπόν, για κάποιο λόγο, επειδή συζητούσα με τα παιδιά, συνειδητοποίησα ότι αυτό το οποίο ζω εκείνη τη στιγμή το είχα όνειρο από παιδί. Και ενώ ζω το όνειρό μου, επιτρέπω στον εαυτό μου να σκέφτομαι κάτι άλλο. Τόσο απλά. Από εκείνη τη μέρα δεν θέλω να υπερβάλλω, δεν θέλω να σας πω κάτι τρομερό, θέλω όμως να σας πω με μεγάλη ειλικρίνεια, απολαμβάνω απίστευτα κάθε μου στιγμή με αυτά τα παιδιά. Το μυαλό μου είναι εκεί που είναι το σώμα μου. Τα προβλήματά μου εκτός θα τα σκεφτώ όταν έρθει η στιγμή να βρεθώ κοντά τους. Το ίδιο ακριβώς συμβαίνει και τώρα. Αυτή την ώρα έχω αφήσει την προσωπική μου ζωή στην άκρη, δεν με απασχολεί τίποτα. Με απασχολεί μόνο αυτό που κάνουμε μαζί. Και πιστέψτε με, παίρνω πολύ μεγάλη χαρά από αυτό που συμβαίνει τώρα. Δεν ξέρω πόση μπορεί να είναι αυτή η χαρά για τον καθένα. Για μένα όμως, αν αυτό το πράγμα που κάνουμε αυτή τη στιγμή μαζί μπορεί να μου δώσει
μία μικρή χαρά, εγώ την πήρα. Όση χαρά μπορούσε να μου δώσει αυτό το πράγμα, εγώ την πήρα. Και είμαι γεμάτος γι' αυτό. Να το κλείσω κάπου εδώ. Σας υποσχέθηκα ότι κλείνοντας θα σας πω μια ιστορία με τον Σωκράτη. Επειδή έχουμε λίγο χρόνο θα σας την πω σε λίγο. Θέλω να σας υπενθυμίσω ότι με πολύ μεγάλη μου χαρά θα δεχτώ όποια μηνύματα και να έχετε. Έχω πολύ χρόνο, όπως και όλοι μας ίσως λόγω της καραντίνας, και να μην είχα πολύ χρόνο θα έβρισκα, γιατί είναι πολύ μεγάλη χαρά να δέχομαι μηνύματα. Και αν μπορέσω να βοηθήσω και οποιονδήποτε άνθρωπο, ακόμα πολύ μεγάλη χαρά. Κλείνω με την ιστορία του Σωκράτη, θα σας την πω πολύ γρήγορα. Ρωτάει, ο Σωκράτης είχε μαθητή τον Πλάτωνα. Λοιπόν, και κάποια μέρα ρωτάει ο Πλάτωνας στον Σωκράτη, δάσκαλε, υπάρχει μυστικό για την επιτυχία? Και του λέει ο Σωκράτης, προφανώς. Α, ωραία, του λέει ο Πλάτωνας. Το λέω λίγο χιουμοριστικά για να είναι πιο εύκολο. Λέει, πες μου. Και του λέει ο Σωκράτης, έλα μαζί μου. Αν τον παίρνει ο Σωκράτης, περπατάνε, έχει περάσει μισή ώρα. Του λέει ο Πλάτωνας, δάσκαλε, θα μου πεις το μυστικό? Του λέει, ναι, θα σου το πω. Έλα μαζί μου. Μη σας τα πολυλογώ, περπατούσαν πολλές ώρες. Κάποια στιγμή ο Πλάτωνας είχε εκνευριστεί πάρα πολύ. Σε σημείο που να είναι εριστικός στο δάσκαλο και να του λέει ότι εγώ σου ζήτησα να μου πεις ένα μυστικό και εσύ με έχεις τόση ώρα περπατάμε και δεν έχουμε φτάσει πουθενά. Λοιπόν, μετά από πολλές ώρες και είναι εκνευρισμένος τρομερά ο Πλάτωνας, φτάνουνε σε μια πηγή με νερό. Και ενώ είναι φουλ εκνευρισμένος ο Πλάτωνας, προφανώς επειδή ήταν πολύ κουρασμένος πάει να πιει νερό και τη στιγμή που πάει να πιει το νερό τον πιάνει από τα μαλλιά ο Σωκράτης και του βουτάει το κεφάλι μέσα στην γούρνα με το νερό. Προφανώς ο Πλάτωνας παραλίγο να πνιγεί. Σε περίπτωση που δεν το γνωρίζετε, τη στιγμή που απειλείται η ζωή μας, πολλαπλασιάζεται η δύναμή μας. Άρα λοιπόν μετά από έντονη μάχη, ο Πλάτωνας καταφέρνει να πετάξει προς τα πίσω το Σωκράτη και εκνευρισμένος αρχίζει να του μιλάει άσχημα κτλ. Και του λέει ο Σωκράτης, προσέξτε το, αυτό είναι το μυστικό της επιτυχίας. Όταν θα φτάσεις να θέλεις κάτι τόσο πολύ όσο ήθελες να βγάλεις το κεφάλι σου από το νερό, τότε πίστεψέ με θα το πετύχεις. Κλείνουμε. Το μυστικό της χαράς, όπως σας το περιέγραψα εγώ, έχει σχέση με το πού βρίσκεται το μυαλό μας και πού βρίσκεται το σώμα μας. Προσπαθήστε να είναι στο ίδιο σημείο και να αντλείτε από κάθε κατάσταση το μέγιστο που μπορεί να σας δώσει. Ο Σωκράτης, σαν μυστικό της επιτυχίας, περιέγραψε αυτό που σας είπα στον Πλάτωνα. Όταν θα φτάσεις να θέλεις κάτι τόσο πολύ, όσο το να σωθείς και να βγάλεις το κεφάλι σου από το νερό για να μην πνιγείς, τότε είναι σίγουρο ότι θα το πετύχεις. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ, πολύ μεγάλη μου χαρά που ήμουνα μαζί σας. Εύχομαι τα καλύτερα. Σχεδιάστε το μέλλον σας και να βρεθείτε εκεί που θέλετε, όχι εκεί που θα μας οδηγήσουν άλλοι. Να είστε καλά, καλό σας βράδυ.